Ωραία. Να μιλήσω εκ μέρους του μεταπτυχιακού προγράμματος. Κάνω μια μικρή παρουσίαση τι είμαστε, επειδή είναι καινούριο. Το πρόγραμμα λέγεται Φιλοσοφία και Κοινωνιολογία των Τεχνών και του Πολιτισμού. Άρα κάνει κάτι πολύ κοντά σε αυτό το οποίο σας είπα ως βασική ιδέα της σημερινής μας εκδήλωσης. Και από πού ξεκίνησε από τη διαπίστωση ότι είμαστε αρκετοί άνθρωποι στα δύο συμμετέχοντα τμήματα, αλλά και εκτός αυτών των τμήματων, που ασχολούμαστε με τα ζητήματα της τέχνης και του πολιτισμού από τη θεωρητική πλευρά, αλλά δεν προσφέρουμε το αντικείμενο αυτό ως αυτοτελές αντικείμενο. Διαπιστώσαμε ότι αυτό είναι μια έλλειψη στον ελληνικό χώρο και έτσι ξεκινήσαμε αυτήν την προσπάθεια. Τι κάνει αυτό το μεταπτυχιακό? Στόχος του είναι να προσφέρει γνώσεις αλλά και δεξιότητες σε σχέση με την θεωρία των τεχνών και του πολιτισμού, τόσο σε επίπεδο ακαδημαϊκό, δηλαδή για όσους και όσες έχουν ακαδημαϊκά ενδιαφέροντα σχετικά, όσο και σε επαγγελματικό επίπεδο, στον βαθμό που ο πολιτισμός έχει όλο και περισσότερο ρόλο στην κοινωνική αναπαραγωγή. Υπάρχει η ανάγκη, ή να το πω διαφορετικά, στον βαθμό που η κοινωνική αναπαραγωγή μεσολαβείται πολιτιστικά, όλο και περισσότερο, υπάρχει η ανάγκη ανθρώπων οι οποίοι θα ασχοληθούν με αυτόν τον χώρο, όχι όμως απ' έξω, όχι ως γραφειοκράτες, αλλά ως άνθρωποι που γνωρίζουν το αντικείμενο εσωτερικά. Πώς θέλουμε να το κάνουμε αυτό? Θέλουμε να το κάνουμε, το λέω τώρα λίγο συνθηματικά. Η βασική ιδέα του μεταπτυχιακού είναι ότι θέλει να προσφέρει δύο γέφυρες. Η μία γέφυρα είναι ανάμεσα στο παλιό και στο καινούργιο, ανάμεσα στο παρελθόν και στο παρόν. Το λέω αυτό διότι στο πεδίο του πολιτισμού και των τεχνών ειδικότερα έχουν συντελεστεί πολλές αλλαγές τα τελευταία χρόνια, ίσως καθ' όλη τη διάρκεια του 20ου αιώνα, τα τελευταία χρόνια νομίζω ακόμα περισσότερο. Λέω επιγραμματικά. Κάποιες από αυτές είναι ότι η αυτονόητη στους νεωτερικούς χρόνους σχεδόν θεωρία του αυτόνομου έργου τέχνης έχει τεθεί υπό αμφισβήτηση. Υπό αμφισβήτηση έχει τεθεί ακόμα περισσότερο ο ρόλος της λεγόμενης ιδιοφυΐας. Σε πολύ μεγάλο βαθμό εδώ παίζουν ρόλο και οι τεχνολογικές εξελίξεις. Άλλη αλλαγή είναι ότι όλο και λιγότερο μιλάμε για την τέχνη γενικά, με τάφ κεφαλαίο, και μιλάμε πολύ περισσότερο για τέχνες. Όλες αυτές είναι εξελίξεις οι οποίες μοιάζουν να έρχονται σε αντίθεση με το κύριο νεωτερικό πρόγραμμα. Αυτό όμως το οποίο συνεχίζει το νεωτερικό πρόγραμμα, έχω την αίσθηση, είναι το φαινόμενο το οποίο παρατηρούμε, ότι οι τέχνες γίνονται σήμερα όλο και περισσότερο αναστοχαστικές. Τι θα πει αυτό? Θα πει ότι την ώρα που παρουσιάζουν ένα θέμα, παρουσιάζουν ταυτόχρονα και τον εαυτό τους, κατά κάποιο τρόπο δηλαδή οι ίδιες οι τέχνες έχουν αποκτήσει θεωρητικό χαρακτήρα. Και με αυτή τη σκέψη οδηγούμαστε στη δεύτερη γέφυρα, η οποία είναι αυτή για την οποία μίλησα στην αρχή, δηλαδή η γέφυρα ανάμεσα στη θεωρία και την πράξη, που είναι προγραμματικός μας στόχος. Όπως είπα και πριν, στόχος είναι να ξεπεραστεί η αμοιβαία δυσπιστία, αμοιβαία καχυποψία, και ένα βήμα σε αυτή την κατεύθυνση θέλουμε να είναι και η σημερινή εκδήλωση. Να προσθέσω μόνο ότι αυτή η προσπάθεια γεφύρωσης της θεωρίας με την πράξη αντανακλάται και στο πρόγραμμα σπουδών του μεταπτυχιακού, δηλαδή στη δομή του. Ξεκινάμε από πιο θεωρητικά και πιο κλασικά κιόλας μαθήματα ή αντικείμενα και περνάμε σταδιακά σε εργαστήρια τα οποία δίνουν έμφαση σε συγκεκριμένες τέχνες και στην καλλιτεχνική πρακτική. Άρα αναμένουμε ανθρώπους οι οποίοι δραστηριοποιούνται και στους δύο χώρους ή σε έναν από τους δύο, αλλά έχουν και ενδιαφέρον για τον άλλον. Η πλατφόρμα των ειδήσεων είναι ανοιχτή, μπορείτε να το βρείτε εύκολα όλα στο διαδίκτυο. Και αυτά, ας μην χάνουμε χρόνο από την κυρίως εκδήλωση. Ευχαριστώ πολύ.